Ασχολούμαι με το χορό και γι' αυτό έχει αποτέλεσμα πολλές φορές να καταπονούνται πολύ τα πόδια μου. Και έτσι, τους τελευταίους μήνες είχα μια ιδιαίτερη ενόχληση στα γόνατα και στον αριστερό αστράγαλο. Γι' αυτό επισκέφθηκα το κέντρο πλειομέτρικα και με τη βοήθεια του κυρίου Λευτέρη και του προσωπικού, μέσω της φυσικοθεραπείας και της οστεοπαθητικής, μπορέσαμε να καταπολεμήσουμε αυτό το πόνο που με ενοχλούσε, καθώς είχα στραβή λεκάνη, και μέσω του γυμναστηρίου με κάποιες αποθεραπείες προσπαθώ να ενδυναμώσω ακόμα το αριστερό μου πόδι κυρίως, ώστε να μπορώ να έχω ένα άρτιο αποτέλεσμα. Στο οποίο βλέπω ιδιαίτερη βελτίωση και μετά από όλες αυτές τις θεραπείες μπορώ να χορεύω ελεύθερα. Πολλές φορές ένας πόνος στο γόνατο ή ένας πόνος στην ποδοκλινική ή κάτω στον αστράγαλο μπορεί να μην έχει να κάνει καμία σχέση με την περιοχή εκείνη. Γι' αυτό πάντα στην οστεοπαθητική αυτό που κάνουμε εξετάζουμε όλο το σώμα. Βλέπουμε τις συμμετρίες και μπορεί μια συμμετρία της λεκάνης να δημιουργεί μια ισοσκελία και ενδεχομένως τοπικά ένα πόνο στο γόνατο στην ποδοκλινική. Γι' αυτό, ακριβώς το λόγο, επειδή ο πόνος μπορεί να μην είναι τοπικά, ελάτε να το εξετάσουμε μαζί, να σας δούμε ολοκληρωτικά και να γίνεται καλύτερα.